Καλημέρα σε όλες και σε όλους. Καλώς ορίσατε σήμερα, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, στην παρουσίαση βιβλίου του Παναγιώτη Ασημεώνογλου. Ο κόσμος, μάλλον ο Θεός μέσα από τα μάτια ενός φυσικού. Είναι πρόκληση να παρουσιάζει ένα βιβλίο, πολύ περισσότερο του Παναγιώτη του Ασημεώνογλου. Και αυτό λέω γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πολύ ευρεία σκέψη και δίνει τροφή για συζήτηση. Και στο πλαίσιο αυτό σας παρακαλέσω καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης του βιβλίου να προετοιμάσετε ερωτήσεις, να καταγράψετε ερωτήσεις, ώστε στο τέλος να τις απαντήσει ο ίδιος ο συγγραφέας. Δεν θέλω να σας καθυστερήσω ή να καταχραστώ τον χρόνο σας. Να καλωσορίσω τον Δήμαρχο Ρεοκάστη Παντελή Τσακίρη, είναι και φίλος του Παναγιώτη και είχα την χαρά εξαιτίας του Δημάρχου να γνωρίσω αυτόν τον λαμπρό επιστήμονα και συγγραφέα. Είναι μαζί μας η κυρία Κατερίνα Μπελαντόνα, είναι συνάδελφος δημοσιογράφος, θα μας μιλήσει για το βιβλίο. Ο κύριος Πέτρος Παναγιωτόπουλος, φυσικός και αναπληρωτής καθηγητής θεολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Και ο Ηλίας ο Βαβούρας, τον άφησα τελευταίο, γιατί και αυτόν είχα τη χαρά να γνωρίσω, τον Παναγιώτη τον Ασημεώνογλου. Και έχει επίσης μια σκέψη πολύ σπιθυροβόλα και θα το καταλάβετε παρουσιάζοντας το βιβλίο. Είναι συνετό νομίζω να πούμε δύο λόγια για τον Παναγιώτη Ασημεώνογλου για όσους δεν το γνωρίζουν. Ο Παναγιώτης λοιπόν γεννήθηκε το 1982 στη Θεσσαλονίκη και μεγάλωσε εδώ στο Ρεόκαστρο. Είναι γέννημα θρέμα της περιοχής. Σπούδασε φυσική στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και από τότε εργάζεται ως καθηγητής μέσης εκπαίδευσης. Αν και η μεγάλη του αγάπη είναι η φυσική, επί σειρά ετών έχει εντρυφήσει σε θέματα φιλοσοφίας, θρησκεολογίας, θεολογίας, ψυχολογίας, τέχνης και σε άλλα πολλά. Στα έργα του ο Παναγιώτης αναπτύσσει πρωτότυπα μοντέλα προσωπικής ανάπτυξης βασισμένα κυρίως στη σύγχρονη επιστήμη, ψυχολογία και ανατολική φιλοσοφία. Έχει συγγράψει μέχρι τώρα 6 βιβλία. Θα τα πω έτσι, είναι σαν Άνθη Κερασιάς, σπουδή στον Σαμουράι Ζεν, Ζει σε σένα το Ζορμπά, η απόλυτη ελευθερία ως τρόπος ζωής, το Ζεν των σχέσεων, 30 συν 1 συμβουλές για μια ευτυχισμένη σχέση, ασκήσεις αναπνοής από τους σοφούς της Ανατολής, το εγχειρίδιο ενός Ζέντη, πώς στα Star Wars μπορούν να αλλάξουν τη ζωή σου. Να ξεκινήσουμε την παρουσίαση. Θα δώσω τον λόγο πρώτα στην κυρία Μπελαντόνα. Κατερίνα. Αν μου επιτρέπεις, να πω ότι είναι μαζί μας ο πρόεδρος του Νομικού Συμβουλίου, ο Άγγελος Πανούσης, η αντιδήμαρχος Πολιτικής Προστασίας, η κυρία Δημητριάδου η Σοφία. Έχουμε την πρόεδρο της Νεοχωρίδας, την κυρία Κοριτελή. Έχουμε την Εύη την Πόζια και την ομάδα της από την Καλιστό. Τα έργα, θα ήταν παράληψή μου να μην πω, που βλέπετε είναι δικά τους. Είναι μαζί μας η Χριστίνα Ιζάπρα, αντιδήμαρχος κοινωνικής, οικογένειας και παιδικής μέρινας, και ο κ. Μοσχοβόπουλος, είναι αθλητισμού και στόλου οχημάτων. Και η κυρία Νέλη Δελή, είμαστε και στην αίθουσα που έχει το όνομά της. Και φυσικά η Λία Ιδρόσου είναι εδώ, η αντιδήμαρχος σύγχρονου πολιτισμού. Βλέπω και τον κύριο Πόντικα, από το Δρυμό. Και άλλους εκλεκτούς φίλους, δεν θα τους απαριθμίσω όλους, μην καταθέσω τον χρόνο σας. Κατερίνα, ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ακούγομαι. Ένα-δύο. Εντάξει, μα από αυτό κι αλλιώς. Ναι, εντάξει, καταλάβαμε τη διαφορά. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε, καλημέρα σας και από μένα. Σήμερα είμαστε εδώ για να συζητήσουμε για ένα εξαιρετικό βιβλίο, αρχικά να πω, το οποίο πραγματεύεται τον τρόπο με τον οποίο η θρησκεία και η επιστήμη συμπορεύονται στην ανακάλυψη και ερμηνεία του κόσμου. Αρχικά, φυσικά, θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στον Παναγιώτη Ασημεώνογλου, για τη συγγραφή αυτού του βιβλίου, το οποίο θα βοηθήσει πολλούς ανθρώπους να γνωρίσουν τους τρόπους με τους οποίους η επιστήμη και η θρησκεία συνδέονται. Ο αναγνώστης αποκτά μία οπτική του κόσμου που αλλάζει τον τρόπο που σκέφτεσαι. Οι πληροφορίες και οι γνώσεις που πολύ ωραία είναι δοσμένες σε αυτό το βιβλίο είναι σαν να σε βοηθούν να δεις τον κόσμο με έναν ειδικό φακό. Σαν να είχες μοιοπία, αλλά δεν το ήξερες. Τώρα όμως το νιώθεις ότι βλέπεις καλύτερα τον κόσμο. Θα ήθελα να ξεκινήσω λοιπόν την εισήγησή μου διαβάζοντας έναν διάλογο του συγγραφέα με έναν καθηγητή του στο Πανεπιστήμιο, όπως αναφέρεται στο βιβλίο. Λοιπόν, γράφει ο συγγραφέας. Όταν ρώτησε
ρώτησα εάν η επιστήμη αντιτίθεται στη θρησκεία και εάν θα μπορούσα να αγκαλιάσω αυτές τις δύο διαφορετικές κοσμοθεωρίες, ο καθηγητής μου, ο θεωρητικός φυσικός Γιώργος Γούναρης, μου απάντησε τόσο όμορφα και απλά. Παιδάκι μου, η επιστήμη λέει ότι ο κόσμος έχει μια αρχή. Το ίδιο λέει και η θρησκεία. Με άλλα λόγια, δεν διαφωνούν πουθενά. Διαβάζοντας το βιβλίο, διαπιστώνεις ότι η θέση αυτή είναι απολύτως αληθινή. Αντίθετα με την εντύπωση που δημιουργείται στον κόσμο περί κόντρας ή αντιπαλότητας μεταξύ θρησκείας και επιστήμης, κάτι που τελικά είναι τόσο αναλυθές ως αστείο, καθώς αυτή η θεωρία είναι κατασκεύασμα λίγων. Λανθασμένα λοιπόν δημιουργείται στον κόσμο και φτάνει πολλές φορές στα αυτιά μας με φανατισμό η αίσθηση της εχθρότητας μεταξύ θρησκείας και επιστήμης. Αν αναρωτιέστε, λοιπόν, πώς γίνεται η επιστήμη και η θρησκεία να βρίσκονται στο ίδιο στρατόπεδο, ότι ακούμε πολλές φορές ότι η θρησκεία υπάρχει για παρηγοριά μόνο, ή η θρησκεία βασίζεται, η θρησκεία είναι μόνο για ψυχική ενδυνάμωση, ότι η επιστήμη λειτουργεί εμπειρικά και πειραματικά, ενώ η θρησκεία αφορά κυρίως την πνευματική πίστη. Όπως πολύ ωραία περιγράφει ο συγγραφέας στο βιβλίο, η επιστήμη και η θρησκεία όχι απλά δεν είναι ακοινώνητες, αλλά όπως πολύ ωραία περιγράφει, όπως τα χρώματα του ουράνιου τόξου είναι συνεχή αλλά διακριτά και μη αλληλοκαλυπτόμενα, χωρίς να ξεχωρίζουμε πού ξεκινάει το ένα και πού ακριβώς τελειώνει το άλλο, έτσι συμβαίνει και με τα γλωσσικά παιχνίδια, που το πώς της επιστήμης εφάπτεται νοηματικά με το γιατί της θρησκείας σε μια συνεπή εικόνα του κόσμου, καθώς θρησκεία και επιστήμη είναι συνεργάτες στη μεγάλη ανθρώπινη αναζήτηση της αλήθειας και του νοήματος. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάτι που δεν γνώρισα και με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Έμαθα λοιπόν, διαβάζοντας το βιβλίο, ότι η πλειονότητα των διάσημων επιστημόνων και διακεκριμένων ερευνητών και πολλών νομπελιστών μάλιστα, ήταν άνθρωποι χριστιανοί ή γενικά θρησκευόμενοι. Για παράδειγμα, ο Γαλιλαίος, ο Νεύτωνας, ο Τζορτζ Έλλης, ο Πασκάλ, ο Φαραντέι, ο Μάξουελ, ο Πλάνκ, ο Άλμπερτ Άινστάιν και άλλοι πάρα πολλοί. Περίπου το 70% όσων έχουν πάρει βραβείο Νόμπελ είχαν εκδηλώσει δημόσια την πίστη τους. Χαρακτηριστικά, όπως θα διαβάσετε και στο βιβλίο, ο πατέρας της θεωρίας σχετικότητας και συγκεκριτής της σύγχρονης φυσικής, ο Άλμπερτ Άινστάιν, έχει πει το εξής καταπληκτικό. Διαπιστώνουμε ότι το σύμπαν είναι τόσο θαυμαστά δομημένο και ότι υπακούει σε ορισμένους νόμους, τους οποίους εμείς κατανοούμε αμυδρά. Στους νόμους αυτούς είναι εμφανής η παρουσία ενός πνεύματος, πολύ ανώτερο από του ανθρώπου, και ενώπιον του οποίου εμείς οφείλουμε να νιώθουμε ταπεινοί. Ο συγγραφέας έχει γράψει συνολικά 7 βιβλία. Διαβάζοντάς τα, διαπίστωσα ότι σε όλα υπάρχει ένας κοινός παρανομαστής, ένας κοινός τρόπος επικοινωνίας με τον αναγνώστη. Μέσα από παραβολικά παραδείγματα και μεταφορές, καταφέρνει να μεταφέρει με τρόπο κατανοητό και απλό νοήματα πιο σύνθετα, που είναι πιο δύσκολο να κατακτηθούν. Ένα απόγευμα που συζητούσαμε για το νέο του βιβλίο και του είπα ότι η τεχνική αυτή που χρησιμοποιεί με βοήθησε πάρα πολύ, ειδικά σε αυτό το βιβλίο, για να καταλάβω και κάποια ειδικά νοήματα, και του είπα ότι την τεχνική αυτή τη θεωρώ ότι τη χρησιμοποιεί εξαιρετικά. Από την απάντηση του κατάλαβα ότι δεν προσπαθεί σημαντικά να βρει τρόπο να μεταφέρει ως πιο απλά τα σύνθετα. Αυτός ο λόγος του προκύπτει αβίαστα, αυθόρμητα. Και αυτό κατά εμέ είναι χάρισμα. Γενικά, για έναν συγγραφέα, για έναν επιστήμονα, για έναν άνθρωπο. Αυτή η τεχνική είναι φυσικά, φαντάζομαι, γνωστή σε όλους μας. Αν το σκεφτούμε, θα δούμε ότι ο Χριστός ήταν αυτός ο οποίος εισήγαγε αυτή την τεχνική. Καθώς μιλούσε στους ανθρώπους με τη γλώσσα που μπορούσαν να κατανοήσουν. Μέσα δηλαδή από παραβολές και μεταφορές, μιλούσε τόσο για νοήματα υψηλής διανόησης, όσο για τα απλά της καθημερινής μας, τα απλά της καθημερινής μας ζωής. Πράγματα που πολλές φορές μοιάζουν με βουνά τεράστια. Ο συγγραφέας αναφέρεται εκτενώς στο βιβλίο του στο νόημα της ηθικής, εξηγώντας το πώς η επιστήμη έχει καταφέρει να ερμηνεύσει αρκετούς από τους ηθικούς νόμους, λέγοντας ότι ο ηθικός νόμος χθάστηκε πλήρως στην επί του όρους ομιλία του Χριστού, σημειώνοντας ότι οι εντολές του Χριστού είναι ρηξικέλευτες, καθώς ανατρέπουν την οντολογική πυραμίδα του είναι, αντιστρέφοντας την κορυφή προς τα κάτω, ώστε η ευτυχία και η τελειότητα να μην βρίσκονται ψηλά, αλλά χαμηλά, όπως και το εγώ.
Αυτή είναι η λεγόμενη καινοτική ηθική της αυτοθυσίας, του αλτροισμού, της ανιδιοτέλειας, της ευγένειας και της αγάπης. Τον 20ο αιώνα η ηθική αυτή φάνηκε ότι δεν ήταν βασισμένη σε ένα θεωρητικό πλαίσιο, ασύμβατο με τον σύγχρονο κόσμο. Καθώς, όπως αναφέρεται στο βιβλίο, ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ είπε ότι ο Χριστός μας έδειξε τον δρόμο και ο Γκάντι στην Ινδία έδειξε ότι αυτό μπορεί να λειτουργήσει. Ο Μαχάτμα Γκάντι, απέναντι στη βία και την αδικία, αντέδραξε τη δικαιοσύνη και τη δύναμη της καλοσύνης. Το βιβλίο αυτό είναι ένα από τα βιβλία που ανοίγουν στο μυαλό μας πόρτες, παράθυρα, πολλά, πάρα πολλά. Και εκεί επιλέγεις εσύ πού θα μπεις και μέχρι πού θα φτάσεις. Δίνονται τόσες πολλές παραπομπές και βιβλιογραφικές αναφορές που η νέα γνώση είναι πάντα εκεί, έτοιμη να την κατακτήσεις. Κλείνοντας, θα σας πω το εξής. Γνωρίζοντας τον Παναγιώτη και την οικογένειά του πολλά χρόνια, ξέρω ότι είναι απίστευτα βιβλιολάτρης. Διαβάζει πολύ, πάρα πολύ. Καθημερινός και αδελήπτος. Μόνο τα βιβλία που επέλεξε να μελετήσει για τη συγγραφή αυτού του βιβλίου είναι δεκάδες. Αλλά αυτό είναι κάπως γενικευμένο. Θα σας το μεταφέρω καλύτερα με την τεχνική που αγαπάει πολύ και που σας ανέφερα λίγο πριν. Οπότε θα ήθελα στο σημείο αυτό να σας ζητήσω να κλείσετε τα μάτια σας και να φανταστείτε αυτή εδώ την αίθουσα κοινή, απολύτως άδεια. Ωραία. Λοιπόν τώρα γεμίστε την όλη με βιβλία, από άκρη σ' άκρη. Κάπως έτσι, σχηματικά, τόσα περίπου είναι τα βιβλία που έχει διαβάσει. Είδατε, μεταφορικά είναι πιο εύκολο να αντιληφθείς. Τώρα, βέβαια, μια λογική απορία θα ήταν, καλά, δε Κατέρινα, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι στο σπίτι τους πώς χωράνε, πώς κοιμούνται με τόσα βιβλία. Καλή ερώτηση. Αλλά ευτυχώς κάποια τα έχει διαβάσει σε ύπνους, οπότε υπάρχει ακόμη λίγος χώρος. Λοιπόν, αυτά από μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ, Κατερίνα. Ήταν αυτό το μεταφραστικό στο τέλος πάρα πολύ εύστοχο. Να συνεχίσουμε με τον κύριο Πέτρο Παναγιωτόπουλο. Είναι φυσικός και αναπληρωτής καθηγητής θεολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Κύριε Παναγιωτόπουλε. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα αρχικά να εκφράσω τη χαρά μου που βρίσκομαι σε μια πολύ όμορφη αίθουσα, σε ένα πολύ φιλικό, ευχάριστο περιβάλλον και με μια πολύ όμορφη διακόσμηση από τις κυρίες της Νεοχορούδας. Επίσης, το γεγονός ότι είμαι μαζί με καλούς φίλους, θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τον Δήμαρχο, ο οποίος έκανε και το προξενιό για να γνωριστώ με τον Παναγιώτη. Δεν ξέρω πώς είναι, εγώ δεν είμαι δημότης, έχω φίλους δημότες εδώ. Δεν ξέρω πόσο καλός δήμαρχος είναι, νομίζω ότι είναι καλός δήμαρχος, αυτή την αίσθηση έχω, αλλά είναι ένας από τους ανθρώπους με τους οποίους τους συναντάς και νομίζεις ότι τους ξέρεις χρόνια. Και γίναμε φίλοι στο πρώτο λεπτό που γνωριστήκαμε. Κάπως έτσι ήταν και με τον Παναγιώτη τα πράγματα. Θεωρώ πολύ τιμητικό ότι με πρότειναν για να είμαι σήμερα μαζί σας. Και τον Ηλία και την Κατερίνα επίσης γνωριζόμαστε από παλιά. Θα ήθελα να ξεκινήσω αρχικά λέγοντας πως όταν ολονόνομα στο μυαλό έρχεται στην επιστήμη, η δεύτερη σκέψη, η αμέσως επόμενη σκέψη είναι όλες αυτές οι μεγάλες, οι εντυπωσιακές τεχνολογικές εφαρμογές τις οποίες ζούμε, απολαμβάνουμε και κάποιες από αυτές μας κάνουν και να ανησυχούμε για το πώς θα γίνουν τα πράγματα αύριο μεθαύριο, κυρίως με αυτά που λέμε υπολογιστές, τεχνητή νοημοσύνη, ρομπότ και τέτοια. Η επιστήμη είναι και αυτό, βέβαια, η επιστήμη μας κάνει καλύτερη την ζωή μας, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχει να κάνει μόνο με αυτό. Έχει να κάνει με κάτι βαθύτερο. Με το γεγονός ότι στο έργο της συναντάει κάτι πολύ μεγάλο, ένα μέγεθος πάρα πολύ μεγάλο, το οποίο γίνεται ιερό. Και αυτό είναι η ίδια η ζωή, γιατί έρχεται να ανακαλύψει πως αυτό που είμαστε σήμερα, αυτό που είμαστε φτιαγμένοι, ξεκίνησε από πάρα πολύ παλιά,
από τις, οι ίδιοι άνθρωποι δηλαδή, ανεξάρτητα από τις θρησκευτικές τους πεποιθήσεις, συνειδητοποιούν ότι βρίσκονται σε κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Και αυτό τους φέρνει στο επόμενο βήμα. Τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά, τι υπάρχει πίσω από όλα αυτά. Εδώ αρχίζουν οι διαφοροποιήσεις. Κάποιοι λένε Θεό και τελειώνουν. Κάποιοι λένε τίποτα ή τύχη και επίσης τελειώνουν ή νομίζουν ότι τελειώνουν. Αλλά το ερώτημα εξακολουθεί να παραμένει. Ο Παναγιώτης είναι ένας από τους ανθρώπους οι οποίοι δεν ησυχάζουν με εύκολες απαντήσεις, δεν ησυχάζουν με τυποποιημένες, με συμβατικές απαντήσεις και ψάχνει και μας δίνει, εμάς όλους, έναν καρπό, τον καρπό των αναζητήσεων του αυτό και το δίνει, έχω την αίσθηση, με πολύ μεγάλο σεβασμό. Δεν θέλει να κάνει ούτε κηρύγμα, ούτε κατηχητικό, ούτε εύκολες διακηρύξεις. Κάθεται και λέει αυτό το προβληματισμό που συνάντησε μπροστά του στην αναζήτησή του, όπως πολύ εύστοχα είπε η Κατερίνα προηγουμένως. Και αυτό υπάρχει. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι υπαρκτό. Η ανθρωπότητα το συνειδητοποίησε από τα μέσα του 20ου αιώνα και στη συνέχεια. Μέχρι πριν υπήρχε ένας ενθουσιασμός για τις ανακαλύψεις της επιστήμης. Μαθαίναμε καινούργια πράγματα, καινούργιες εφαρμογές, πιο εύκολη ζωή μας. Όλα φαίνονταν ότι πήγαιναν σε ένα πολύ ευχάριστο μέλλον. Αλλά ήρθαν δύο πολύ σημαντικοί παράγοντες που αύξησαν τον προβληματισμό. Οι παράγοντες αυτοί ήταν πρώτα-πρώτα η πυρηνική απειλή. Οι παλαιότεροι θα θυμούνται τις δεκαετίες που υπήρχαν κινήματα ειρήνης κλπ. Υπήρχαν οι δύο υπερδυνάμεις, απειλούσαν η μία την άλλη να καταστρέψουν τον κόσμο μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και όλος ο πλανήτης ζούσε κάτω από την σκιά αυτής της απειλής. Το άλλο ήταν κάτι το οποίο σταδιακά αρχίσαμε να το βλέπουμε και στις μέρες μας το νιώθουμε και στο πετσί μας. Είναι αυτό που λέμε η καταστροφή του περιβάλλοντος, η οικολογική απειλή. Το γεγονός δηλαδή ότι προχωράμε, προοδεύουμε σαν κοινωνίες, σαν ανθρωπότητα, έχει και ένα κόστος. Και αυτό το κόστος έρχεται κάποια στιγμή μπροστά μας και έρχεται και η ώρα να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά πέρα από όλα αυτά, υπάρχει κάτι άλλο το οποίο πολύ εύστοχα το θέλει ο Παναγιώτης. Και αυτό είναι η έννοια του νοήματος. Είπαμε πριν, ποιος βρίσκεται πίσω από όλα αυτά. Υπάρχουν και άλλα ερωτήματα. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά. Ποιος είναι ο σκοπός μας. Και αυτό επίσης είναι κάτι το οποίο είναι βαθιά ανθρώπινο. Ο άνθρωπος θέλει να γνωρίζει, θέλει να μάθει τον κόσμο που είναι γύρω του, αλλά θέλει να μάθει όχι μόνο πώς λειτουργεί ο κόσμος, αλλά και γιατί λειτουργεί έτσι ο κόσμος. Και όπως λένε αυτοί που ασχολούνται με τις επιστήμες, η επιστήμη μπορεί να σε οδηγήσει σε δύο καταλήξεις, να σε φτάσει σε δύο τέρματα. Το ένα είναι να γίνεις μηδενιστής. Να πεις δεν υπάρχει τίποτε, δεν πρέπει να με νοιάζει τίποτε, δεν πρέπει να στεναχωριέμαι για τίποτα. Το άλλο είναι να αισθάνεσαι μία ελπίδα. Να αισθάνεσαι ότι αυτός που τα έφτιαξε αυτά υπάρχει και σκέφτεται και για σένα. Και βέβαια επαφείται στην ελευθερία του καθένα μας τον ποιο δρόμο θα ακολουθήσει. Σε μια ανάρτησή του που έκανε ο Παναγιώτης για την σημερινή εκδήλωση, κάποια κυρία έκανε ένα σχόλιο ότι συγχαρητήρια Παναγιώτη, ωραία, να το καλό. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ καλύτερα αν δεν υπήρχαν θεολόγοι στην κουβέντα. Και μπορώ να το καταλάβω αυτό, γιατί πολλές φορές και εμείς από την πλευρά της θεολογίας, της Εκκλησίας, θέλουμε να πείθουμε και λίγο με το ζόρι τους ανθρώπους ότι πρέπει να πιστεύουν αυτό που πιστεύουμε κι εμείς. Αλλά νομίζω ότι το ζήτημα είναι άλλο. Το ζήτημα είναι αυτό που είπαμε, η αναζήτηση, η διαρκής αναμέτρηση με τα ερωτήματά μας. Και εδώ υπάρχει το εξής. Καταρχήν, ο Παναγιώτης το θέτει πολύ ωραία, το έθεσε πολύ ωραία. Η επιστήμη έχει και πλευρές, οι οποίες δεν είναι όπως τις φανταζόμαστε.
Δηλαδή, σε πολλά πράγματα υπάρχει ένα είδος πίστης. Πιστεύουμε σε κάτι χωρίς να το βλέπουμε στο μικροσκόπιο, στο τηλεσκόπιο, στα μαθηματικά μας κλπ. Αλλά είναι εκεί, αλλά εμπιστευόμαστε αυτό το οποίο υπάρχει γύρω και το ακολουθούμε. Μια θεωρία, για παράδειγμα. Και στην επιστήμη υπάρχει πίστη. Η αναζήτηση λοιπόν αυτή είναι κάτι στην οποία πάλι ή θα κλείσουμε τα μάτια μας ή θα την εμπιστευτούμε και θα την ακολουθήσουμε. Μια πολύ μεγάλη μορφή του 20ου αιώνα, ο Άγιος Σοφρόνιος, ο οποίος έζησε πολλά χρόνια στην Αγγλία, στο Έσεξ, έλεγε το εξής. Ήταν και πιο μπροστά στο μοναστήρι, στο Άγιο Όρος, στον Άγιο Παντελεήμονα, και ήταν ένας μοναχός μεγαλύτερος, ο οποίος τον συμβούλευε, ήταν νέος ο Σοφρόνιος. Και του λέει ο παππούς, πες μου κι εσύ κάτι. Λέω, εγώ τι να πω, εγώ είμαι καινούριος. Όχι, λέει, να μου πεις κάτι. Λέει, εγώ πιστεύω, λέει ο Σοφρόνιος, ότι εν τω μεταξύ αυτά τα λέγανε ενώ ο Σοφρόνιος ετοίμαζε το τσάι για να κεράσει τον παππού. Λέει, εγώ πιστεύω ότι κανείς πρέπει να μπορεί να πηγαίνει μέχρι την άκρη του γκρεμού. Σταματάει ο Σοφρόνιος. Και του λέει ο παππούς, και μετά, μετά λέει να μην πέφτει. Και τι να κάνει, λέει ο παππούς. Λέει να πίνει ένα ποτήρι τσάι. Και του δίνει εκείνη την ώρα το τσάι. Αυτό είναι, νομίζω, η μικρή αυτή διοίκηση είναι το κλειδί για αυτό που θα λέγαμε συνολικά αναζήτηση του νοήματος. Να πηγαίνουμε όπου μας πηγαίνει το ψάξιμό μας, χωρίς όμως την απελπισία, χωρίς την αίσθηση της απελπισίας, με μια βαθιά αίσθηση ελπίδας ότι στο τέλος θα πάνε καλά τα πράγματα. Και νομίζω ότι αυτή η κυρία που έκανε το συγκεκριμένο σχόλιο, δικαιολογημένα, είχε την αίσθηση από τους ανθρώπους της Εκκλησίας, της γκρίνιας, της μιζέριας, της καταδίκης, πράγματα που δεν είναι η Εκκλησία. Η Εκκλησία υπάρχει στον κόσμο ακριβώς για να προσφέρει αυτή την ελπίδα. Και έχω την αίσθηση ότι ο Παναγιώτης το συνάντησε αυτό στην δική του αναζήτηση, στη δική του έρευνα, και αυτό θέλησε να μοιραστεί μαζί μας, να το κοινωνήσει, όπως λέμε στην Εκκλησία, μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη, και συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πολύ για τη δυνατότητα να είμαι εδώ και να έχουμε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ευχαριστώ τον Παναγιώτη για το ωραίο βιβλίο που έχει γράψει, το Επιστημονικά Εμβριθές, και πραγματικά προσεγγίζει ζητήματα που είναι πολύ δύσκολα, αλλά με πολύ απλό τρόπο. Ευχαριστώ τον Πέτρο Παναγιωτόπουλο για την παρουσία του εδώ, αλλά και για την οριοθέτηση του θέματος, καθώς και την κυρία Πελαντώνα για την ανάπτυξη των θεματικών του βιβλίου. Ευχαριστούμε και τον Δήμαρχο Παντελή Τσακίρη για αυτή την πολύ ωραία αίθουσα και τη δυνατότητα να είμαστε όλοι εδώ. Τώρα, όσον αφορά το βιβλίο του Παναγιώτη, θεωρώ ότι ο τίτλος ακριβώς μας οδηγεί εκεί που πρέπει. Ο Θεός μέσα από τα μάτια ενός φυσικού. Γιατί για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε το Θεό και το τι είναι αυτό που οθεί στην κίνηση και στην αλλαγή των πάντων, πρέπει να το κάνουμε με τα μάτια κυρίως της φυσικής. Αυτή η προσπάθεια λοιπόν είναι πρωταρχική και έχει ξεκινήσει από πολύ παλιά. Ο Παναγιώτης λοιπόν, ως ένας άλλος προσοκρατικός φιλόσοφος, γράφει εδώ πέρα περί φύσεως, όπως έγραφαν οι προσοκρατικοί. Προσπαθεί δηλαδή, οριοθετώντας την έννοια της φυσικής και της φύσης, να βρει πού εμπλέκεται ο Θεός, όσον αφορά την τάξη, όσον αφορά τη δημιουργία, όσον αφορά την κίνηση και τη μεταβολή στη φύση. Και αυτό είναι μια πολύ σημαντική προσπάθεια, που δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Είναι, όπως τα έλεγε ο Αριστοτέλης, το μη ενδεχομένως άλλος έχει στα φυσικά του. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο πώς οι παλιοί αυτοί φιλόσοφοι έβλεπαν την παρουσία του Θεού μέσα στη φύση, ως αρχή και τέλος της φύσης, για να καταλάβουμε πώς ο Παναγιώτης ως νέος φυσικός βλέπει αυτή τη διαδικασία σήμερα. Ο πρώτος μας σταθμός θα είναι στον
τον Αναξαγόρα, τον φιλόσοφο του απείρου, όπως λέγεται, ο οποίος Αναξαγόρας, βλέποντας λοιπόν τη φύση και τον κόσμο, αλλά και τις προηγούμενες αποφάσεις των φυσικών φιλοσόφων, είπε ότι δεν μπορεί η κίνηση και η αλλαγή του κόσμου να οφείλεται στην ίδια την ύλη. Ο Θαλής είχε πει ότι όλα οφείλονται στο νερό, ο Αναξιμένης είχε πει ότι όλα οφείλονται στον αέρα, ο Ηράκλειτος είχε πει ότι όλα οφείλονται στο πυρ. Έρχεται λοιπόν ο Αναξίμανδρος και μας λέει όλα οφείλονται στο άπειρο. Αυτή είναι η αρχή και το τέλος των όντων και αυτή είναι η μήτρα της κίνησης και της αλλαγής. Γιατί λοιπόν υπάρχει εδώ πέρα η οπτική ενός φυσικού? Γιατί ακριβώς ένας φυσικός μας λέει δεν μπορεί ένα υλικό στοιχείο να οφείλεται για την κίνηση όλων των άλλων υλικών στοιχείων. Άρα πρέπει να βρούμε κάτι που είναι υπέρτερο της ύλης. Αυτή λοιπόν η πρώτη αιτία που ήταν υπέρτερη της ύλης, ο Αναξίμανος την ονόμασε άπειρο, δηλαδή απροσδιόριστο. Άρα λοιπόν η κίνηση προς το θείο ή η κίνηση προς αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι μια κίνηση φυσική. Και νομίζω ότι φαίνεται καθαρά πώς λειτουργεί ένας φυσικός που προσπαθεί να γνωρίσει το Θεό. Δεύτερος σταθμός μας είναι ο Αναξαγόρας. Ο Αναξαγόρας λοιπόν μας λέει ότι όλα τα πράγματα ήταν μαζί, όλοι ήταν μαζί και ενωμένοι στο σύμπαν, ήταν νους ελθόν αυτά διεκόσμησε. Και ύστερα ήρθε ο νους και τα έβαλε στην τάξη. Ο Αναξαγόρας προσπάθησε να δικαιολογήσει την ύπαρξη του θεϊκού νου μέσω της τάξης που υπάρχει στο σύμπαν. Για να υπάρχει τάξη, άρα υπάρχει και νους. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Βέβαια, ο Αναξαγόρας έβαλε σε αυτό το νου υλικά χαρακτηριστικά. Είπε ότι αποτελείται από λεπτότερα άτομα πολύ ποιοτικά που μπορούν και διαπερνούν κάθε σώμα και το οθούν στο να κινείται. Από αυτή την ύλη είναι φτιαγμένη και η ανθρώπινη ψυχή. Άρα πάλι εδώ έχουμε μέσα την οπτική ενός φυσικού που προσπαθεί να βρει πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος, τι έθεσε σε κίνηση την ύλη και ότι ένα υλικό αίτιο, ένας νους, ο οποίος έχει νοητικά αλλά και μηχανιστικά χαρακτηριστικά, κινεί τον κόσμο. Πηγαίνουμε μετά στον Δημόκριτο. Ο Δημόκριτος είναι σύγχρονος του Σοκράτη και προσπαθεί να δώσει μια άλλη ερμηνεία από όλους αυτούς. Μας λέει λοιπόν ο Δημόκριτος ότι μια Αθήνη ξαφνικά έθεσε σε κίνηση τα άπειρα στο σχήμα και στον αριθμό άτομα και τα έθεσε σε κίνηση. Αυτή η Αθήνη λοιπόν, κινώντας τα άτομα, μέσα από μηχανιστικές αλληλεπιδράσεις της ανάγκης και των φυσικών νόμων, άρχισαν να εννοούνται και να σχηματίζουν σύνθετους οργανισμούς. Αναρωτιέται λοιπόν ο Δημόκριτος, ποιος έθεσε σε κίνηση την ύλη? Έχουμε δηλαδή μια φυσική ερμηνεία που είναι ο στρόβιλος, η ύλη, η δίνη, και αναρωτιέται ποιος έθεσε σε κίνηση τη δίνη. Μας λέει λοιπόν εδώ ο Δημόκριτος ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει ποιος έθεσε σε κίνηση την ύλη. Εμένα με ενδιαφέρει να βρω τους νόμους που ισχύουν σήμερα και επηρεάζουν την ανθρώπινη ζωή. Άρα μπορεί να υπάρχει κάποιος Θεός, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει η ύπαρξή του. Γιατί ακόμη και να αποτελεί την πρώτη αρχή, δεν παίζει κανένα ρόλο στην ανθρώπινη ζωή. Και εδώ πάλι είναι μια προσέγγιση φυσική. Ο Θεός είναι στην αρχή της κίνησης, αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρει η ύπαρξη του Θεού, αλλά οι αιτιολογίες που θέτουν σε κίνηση και δομούν τον κόσμο, είπε χαρακτηριστικά ο Δημόκριτος, προτιμώ να ανακαλύψω μία αιτιολογία για κάτι, για ένα φυσικό φαινόμενο ή για κάτι που μας προβληματίζει, παρά να γίνω βασιλιάς της Περσίας, ο μεγάλος βασιλιάς. Δηλαδή, ο πιο πλούσιος και πιο ισχυρός άνθρωπος εκείνης της εποχής. Έρχεται λοιπόν μετά τον Δημόκριτο ο Πλάτωνας, ο οποίος τον μισούσε πάρα πολύ τον Δημόκριτο. Λέγεται μάλιστα ότι μάζεψε όλα τα βιβλία του που κυκλοφορούσαν εκείνη την εποχή. Το βιβλίο ήταν ακριβώς por εκείνη την εποχή. Πολύ λίγοι είχαν στην κατοχή τους μεγάλες βιβλιοθήκες και βιβλία και προσπάθησε να τα κάψει ο Πλάτωνας. Τελευταία στιγμή τον απέδειξαν κάποιοι μαθητές του λέγοντάς του ότι δάσκαλε, αν τα κάψεις θα είναι μια πολύ σκοτεινή ενέργεια που θα σε χαρακτηρίζει, γιατί κι άλλοι τα έχουν τα βιβλία. Δεν τα έχεις αγοράσει όλα και τελικά ο Πλάτωνας δεν τα έκαψε. Λέει λοιπόν ο Πλάτων, πάλι με τρόπο ενός φυσικού, με τα μάτια ενός φυσικού, ότι ο κόσμος ήταν κι αυτός ένα χάος, μια ύλη η οποία ήταν σε μια άμορφη μάζα
Και ξαφνικά λοιπόν εμφανίζεται ένας δημιουργός. Ένας περίεργος δημιουργός που σε μια ύψιστη στιγμή ελευθερίας, δεν ξέρουμε για ποιο λόγο, αποφασίζει να βάλει σε τάξη την ύλη. Αυτός λοιπόν ο δημιουργός όμως δεσμεύεται από την αναγκαιότητα της ύλης. Δεν είναι παντοδύναμος, όπως γνωρίζουμε από τη χριστιανική θεολογία, αλλά τι κάνει? Προσπαθεί να φτιάξει, ας πούμε, το νερό. Το νερό για να το φτιάξει πρέπει να συνδυάσει υδρογόνο 2 οξυγόνο. Δεν φτιάχνει μετά το νερό. Προσπαθεί να φτιάξει όλο τον κόσμο, αλλά περιορίζεται από την ύλη που κάνει συγκεκριμένες ενώσεις, συγκεκριμένες μηχανιστικές αλληλεπιδράσεις. Πείθει λοιπόν, λέει ο Πλάτων, ο έλογος δημιουργός, την άλογη ανάγκη να συνεπικουρήσει το έργο της δημιουργίας. Άρα ο Θεός είναι ένας φυσικός που δημιουργεί με τη μέγιστη τελειότητα το μέγιστο δυνατό δημιούργημα. Και είναι αγαθός, όχι γιατί έχει μια έμφυτη καλοσύνη, αλλά γιατί φτιάχνει τον κόσμο στην πιο τέλεια μορφή του. Ο κόσμος είναι ένα ύψιστο δημιούργημα, ένα τέλειο δημιούργημα και ο Θεός είναι αγαθός γιατί το βάζει πάνω σε αυτήν εδώ την οδό. Ο Θεός λοιπόν αυτός, αφού βάλει σε τάξη σύμφωνα με την αναγκαιότητα τον κόσμο, και μάλιστα ο Θεός, για να το πούμε έτσι σχηματικά, διαβάζει και ένα βιβλίο. Διαβάζει το εγχειρίδιο των ιδεών για να δώσει την τέλεια μορφή στα όντα. Δεν τα κάνει δηλαδή τυχαία. Άρα και είναι κάποιος ο οποίος διαβάζει το εγχειρίδιο των ιδεών και είναι κάποιος που δεσμεύεται και από τις αλληλεπιδράσεις των υλικών στοιχείων. Σε μια λοιπόν ύψιστη στιγμή της δικής του πάλι φυσικής ελευθερίας, παρατάει τον κόσμο, φεύγει από το πηδάλιο του κόσμου και αποσύρεται στο παρατηρητήριό του, λέει ο Πλάτων. Τότε ο κόσμος απομακρύνεται από την πρόνοια του Θεού, από τη φυσική πρόνοια του Θεού και αρχίζει να βαίνει προς τη διάλυση. Αφού η αιτία του ήταν ο Θεός που τον ένωσε, η ύλη είναι η αιτία της διάλυσης. Θυμάται, λέει, το της παλαιάς αναρμοστίας πάθος και αρχίζει να διαλύεται. Φτάνει λοιπόν ο κόσμος από την ένωση να φτάσει στην απόλυτη διάλυση και ξαφνικά ο Θεός ξανά σε μια στιγμή της ελευθερίας ξαναπαίρνει το πηδάλιο του σύμπαντος και του χαρίζει ανακαινισμένη αθανασία. Άρα βλέπουμε ότι και στον Πλάτωνα δεν μπορεί η ύπαρξη του Θεού ή η ύπαρξη της φιλοσοφίας να ξεφύγει από τα μάτια ενός φυσικού. Τα βλέπει πάντα ο Πλάτωνας μέσω της φυσικής. Πάμε λοιπόν στο μαθητή του Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης δεν αποδέχεται αυτήν εδώ την άποψη του Πλάτωνα περί δημιουργίας του κόσμου και τι μας λέει? Ο κόσμος ήταν, είναι και θα είναι. Είναι αιώνιος. Δεν τον δημιούργησε κανένας, δεν τον έφτιαξε κανένας, δεν τον συναρμολόγησε κανένας, αλλά ήταν για πάντα έτσι. Υπάρχει όμως Θεός στον κόσμο, λέει ο Αριστοτέλης. Μάλλον πρέπει να υπάρχει. Γιατί δεν μπορεί η κίνηση να είναι χωρίς αιτία. Άρα λοιπόν αυτός ο Θεός που ίσως υπάρχει, ο Αριστοτέλης είναι σίγουρος ότι υπάρχει, μάλιστα θεωρεί ότι η επιστήμη έβριση του Θεού είναι η σημαντικότερη επιστήμη, η πεμπτουσία, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, ή η πρώτη φιλοσοφία, η ύπαρξη του Θεού, είναι η αρχή της κίνησης. Βρίσκεται κάπου στον κόσμο και θέτει σε κίνηση όλη την ύλη. Αλλά τι γίνεται? Είναι δυνατόν ένας Θεός να σχετίζεται με την ύλη, να έχει χαρακτηριστικά υλικά? Όχι, μας λέει ο Αριστοτέλης. Και τότε πώς θέτει σε κίνηση την ύλη? Νοεί τον εαυτό του. Όχι μόνο νοεί οτιδήποτε, γιατί αν νοούσε οτιδήποτε από αυτά που ξέρουμε εμείς, δεν θα ήταν Θεός. Δεν μπορεί να έχει σε επαφή, έστω και νοητικά, με το φυσικό κόσμο, αλλά νοώντας τον εαυτό του κατά περίεργο κόσμο, δίνει κίνηση στην ύλη. Και άρα είναι η αρχή της κίνησης και της αλλαγής. Άλλη μια τοποθέτηση με το πρίσμα της φυσικής. Και θα κλείσω με έναν φιλόσοφο της νεωτερικότητας, τον Τόμας Χόμπς, ο οποίος έδρασε το 1600 περίπου, στην εποχή της αναγέννησης, και ο οποίος παίρνει όλη αυτή την παράδοση, και την πλατωνική και την αριστοτελική και τη δημοκρίτια, και μας απαντάει ότι η φυσική είναι μια πολύ σπουδαία επιστήμη, αλλά δεν είναι δικό μας δημιούργημα. Με τη φυσική προσπαθούμε να ανακαλύψουμε κάτι το οποίο είναι ξένο. Μπορεί να το δημιουργήσει ο Θεός. Δεν ξέρουμε ποιος είναι ο δημιουργός της φύσης. Άρα εμείς, εξετάζοντας τη φυσική, όντας φυσικοί επιστήμονες, βρισκόμαστε στον κόσμο της εικασίας και της αβεβαιότητας, όπως μας λέει ο Χόμπς. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν εμείς? Να γίνουμε πολιτικοί φιλόσοφοι και όχι φυσικοί φιλόσοφοι. Γιατί η πολιτική είναι μια επιστήμη που δημιουργείται από τον ίδιο τον άνθρωπο. Άρα εμείς είμαστε η αιτία της πολιτικής,
Εμείς είμαστε οι δημιουργοί της πολιτικής και εμείς ξέρουμε την αιτία και τον σκοπό των πράξεών μας. Άρα, το αν υπάρχει Θεός ή όχι είναι κάτι το οποίο θα μας οδηγεί πάντα στην αβεβαιότητα μας, λέει ο Hobbes. Άρα, εμείς τι πρέπει να κάνουμε, να στραφούμε στην πολιτική και να κάνουμε εμείς οι ίδιοι μια δημιουργία ενός δικού μας κόσμου, ενός νέου σύμπαντος, το οποίο θα το κινούμε εμείς οι ίδιοι. Άρα, νομίζω ότι μέσα από αυτές τις τοποθετήσεις σας έφερα κοντά και στο στοχασμό του βιβλίου του Παναγιώτη, που κινείται μέσα σε αυτό το πνεύμα και πραγματικά επιχειρεί να βρει την ύπαρξη του Θεού με φυσικές απαρχές και φυσικές απολύξεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και την συμφωνία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον Φαντάζομαι ότι εξαιτίας των τριών ομιλητών θα έχετε αρκετές ερωτήσεις. Μας βοήθησαν αρκετά να κατανοήσουμε λίγο τον τρόπο συγγραφής του βιβλίου, τι ακριβώς περιέχει το βιβλίο. Ο Παναγιώτης είναι όλος δικός σας. Παναγιώτη. Να ευχαριστήσω και όσους έχουν έρθει. Φαντέλη, ευχαριστώ πολύ για σήμερα και όλη την ομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Έκανε ωραίο για να μην κουραστείτε και εσείς και βαρεθείτε, να μην κάνω μονόλογο, να κάνω κάποιες ερωτήσεις, κάποιο διάλογο σε κάτι που σας προβληματίζει, ανεξάρτητα αν έχει σχέση με τη φυσική μόνο, μπορεί να αφορά γενικότερα τη θρησκευτικότητα, το νόημα της ζωής, οτιδήποτε θέλετε. Έχετε κάτι που σας ήρθε στο μυαλό? Ποια είναι? Μισό λεπτάκι. Θα κινήσετε τη σιγά. Θα ήθελα να ρωτήσω τι σε όθησε να γράψεις αυτό το βιβλίο. Ευχαριστώ. Να πω λίγο για όσους δεν με γνωρίζουν. Είχα γενικότερα πολύ πλευρές αναζητήσεις στη ζωή μου. 15 χρονών είχα διαβάσει την Ινδουιστική Bhagavad Gita, ενός σχολιασμένος μεγάλου γκουρού του Abhay Charma και του Vedanta Swami Prabhupada. Μετά διάβασα κάποια βουδιστικά βιβλία, μυστικιστικά, αποκρυφιστικά. Όλα αυτά με μπέρδεψαν λιγάκι και στο πανεπιστήμιο, όταν πήγα ως φυσικός, ήμουν άθεος. Γιατί δεν μπορούσα να βγάλω κάποια συγκεκριμένη άποψη από αυτά που διάβαζα, οπότε θεωρούσα ότι μόνο η επιστήμη θα μπορούσε να μου καλύψει αυτό το οποίο αναζητούσα. Μετά, όπως συμβαίνει συχνά σε όλους μας, είχα μια τραγωδία στη ζωή μου. Είχε φύγει ένας θείος μου από τη ζωή, που ήταν ξαφνικό, δεν το περίμενα, και αναρωτήθηκα πάλι για το νόημα της ζωής. Για ποιο λόγο ζούμε, υπάρχει κάποια αιτία ή απλά πεθαίνουμε και όλα σβήνουν. Ξαναζήτησα πάλι τις αιτίες, τις προϋποθέσεις της πίστης μου, μίλησα με κάποιους καθηγητές του παγκόσμου, μελέτησα πιο σοβαρά τη χριστιανική θρησκεία. Είχα πάρει τότε τις απολογητικές μελέτες του Τρεβέλα, είδα αν ο χριστιανισμός έχει κάποια ιστορική βάση. Ανάλυση θρησκείας λένε αυτά που λέει ο χριστιανισμός, κάποιοι λέγανε ότι όπως αναστήθηκε ο Χριστός, αναστήθηκε και ο Όσης, αναστήθηκε και ο Μήθρας, έτσι ο Άτης και άλλοι. Είδα ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα τελικά. Μελέτησα πατέρες της Εκκλησίας, ασκητές, ειδικά τους ασκητές, τον Αβάη Τσάκ πάρα πολύ, μέσω των Άγιων Παΐσιου που γνώρισα από τα βιβλία του Αγίου Παϊσίου, τον Σοφρόνιο Σαχάροφ, τον Νικόδημο τον Αγιορείτη, μετά πάρα πολύ τον Χρήστο Γιανναρά και πάρα πολλούς θεολόγους, αλλά τελικά ούτε εκεί πέρα έμεινα. Πήγα και στην Ανατολή ξανά, μελέτησα τον Βουδισμό, έκανα πολλά χρόνια διαλογισμό, έχω γράψει και βιβλία για αυτό το θέμα. Πάλι ούτε εκεί πέρα ικανοποιήθηκα και τελικά κατέληξα στη χριστιανική πίστη. Και έτσι λοιπόν, μέσα από αυτή την αναζήτηση, είδα ότι βρήκα μια κοσμοθεωρία που ικανοποιεί πλήρως και τον νου μου και την καρδιά μου. Η μία πλευρά ικανοποιείται από την επιστήμη, τη φυσική και τα μαθηματικά, η άλλη πλευρά ικανοποιείται από αυτό το οποίο διδάσκει ο χριστιανισμός. Και θεωρώ ότι οι άνθρωποι σήμερα είναι πολύ μονοδιάστατοι μερικές φορές στη ζωή τους, κοιτάνε είτε μια πλευρά είτε την άλλη πλευρά. Δηλαδή, βλέπουν είτε αυτοί που είναι πολύ θρησκευόμενοι, σαν να μην υπάρχει επιστήμη, παρόλο που ζούμε σε έναν κόσμο που έχουμε κινητά τηλέφωνα, έχουμε τηλεοράσεις. Η ιατρική έχει ανεβάσει το όριο ζωής μας στα 80 χρόνια, που πριν 100 χρόνια ήταν 40 χρόνια περίπου ο μέσος όρος ζωής, έτσι. Άρα, κάποιοι θρησκευόμενοι ζουν σαν να μην υπάρχει γύρω μας αυτό το τεχνολογικό υπέροχο θαύμα. Από την άλλη, κάποιοι επιστήμονες ποντάρουν στον μηδενισμό, ο οποίος βλέπουμε τα παρέκτυπα που υπάρχουν γύρω μας. Έχουν πεθάνει πλέον πολλές αξίες, πολλές αρχές. Οι άνθρωποι έχουν γίνει πιο τοξικοί, πιο νευρικοί, βιάζονται συνέχεια. Το καθημερινά το βλέπουμε σε αυτό το πράγμα. Και θεωρούσα ότι έπρεπε να υπάρχει μια ολοκληρωμένη άποψη που να μας κάνει σώους σαν ανθρώπους, δηλαδή να δένει την καρδιά μας και το νου μας, και αυτό προσπάθησα να περάσω στο βιβλίο. Πώς μπορούμε να είμαστε ολοκληρωμένοι σαν άνθρωποι, κοιτώντας από τη μία μεριά την επιστήμη, που μας βοηθάει να θαυμάζουμε τον κόσμο, και από την άλλη μεριά την πίστη που δίνει νόημα στη ζωή μας. Ευχαριστώ, Παναγιώτη. Ο κύριος τώρα. Καλημέρα, συγχαρητήρια για την
ενδιάμεση για το βιβλίο. Μια ερώτηση. Υπάρχει λεπτή γραμμή ανάμεσα στην καλή και στην κακή επιστήμη με τα μάτια ενός φυσικού? Ναι, εγώ θεωρώ ότι υπάρχει και να πω λίγο κάτι. Όταν δεν έχουμε κάποιο πλαίσιο για να μπορέσουμε να αιτιολογήσουμε τις ηθικές μας επιλογές, τότε όλα επιτρέπονται. Δηλαδή, κάπου το έχει γράψει και ο Ντοστογεύσκη αυτό το πράγμα. Αν δεν υπάρχει αθανασία της ψυχής, όλα επιτρέπονται. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι είναι που θέτουν τα όρια της επιστήμης και όταν οι άνθρωποι έχουν μέσα τους ένα συγκεκριμένο ηθικό κώδικα, συμπεριφέρονται και αντίστοιχα. Αν δεν έχουν αυτόν τον κώδικα και τα κάνουν όλα για το κέρδος, αν τα κάνουν όλα για τη φήμη, για τη δόξα, δεν λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Οπότε, επειδή οι επιστήμονες είναι άνθρωποι, δεν είναι ρομπότ, έτσι τα οποία είναι προγραμματισμένα, θεωρώ ότι όταν αυτοί οι ίδιοι δεν έχουν αναζητήσει μέσα τους το νόημα της ζωής, δεν μπορούν να καλύψουν σωστά και την κοινωνία ως προς τις ανάγκες της. Και σε αυτό το σημείο να πούμε τον πόλεμο, ας πούμε, μπορούμε να συζητήσουμε μετά για το κακό, δεν το κάνει ο Θεός τον πόλεμο. Έτσι, το ότι σήμερα που σκοτώνται παιδιά είναι μια επιλογή των ανθρώπων. Το ότι η τεχνολογία που σώζει ανθρώπους στα νοσοκομεία είναι η ίδια που μετά φτιάχνει βόμβες, είναι δικιά μας επιλογή. Και θα έπρεπε, νομίζω, μετά από τόσες χιλιάδες χρόνια από Χριστό, να ξέρουμε ότι θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερες επιλογές στη ζωή μας. Αλλά δεν το έχουμε κάνει ακόμα αυτό το πράγμα, δεν το έχουμε πετύχει, άρα δεν έχουμε οριμάσει την ανθρωπότητα ακόμα. Είμαστε ακόμα στην ορίμανση. Σε μια εφηβεία είμαστε ακόμα. Κάποια άλλη ερώτηση? Νοεί τον εαυτό του, το ερμηνεύεται λίγο. Αυτό το απόσπασμα του Αριστοτέλη από το λάμδα των μετά τα φυσικά. Ηλία, να πω την ερώτηση. Πες το εσύ. Δέχτηκα μια ερώτηση περί της νόησης νοήσεως του Αριστοτέλη. Στο λάμδα μετά τα φυσικά αναφέρθηκα, πώς δηλαδή ο Θεός γίνεται να νοεί τον εαυτό του. Είναι ένα πολύ μικρό απόσπασμα του Αριστοτέλη, ενώ έχει μια εκτεταμένη, όπως τα λέμε, φιλοσοφία, παύλα θεολογία σε αυτό το βιβλίο, καταλήγει σε αυτό το συμπέρασμα περί νοήσεως εαυτού. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι είναι μια, εκτός από μυστηριώδης, μια λογική απόφαση του Αριστοτέλη, λέγοντας ότι ο Θεός δεν μπορεί να νοεί τίποτε άλλο από την ίδια του την τελειότητα. Αν ο Θεός νοήσει κάτι υλικό, πάβει να είναι Θεός γιατί ταυτίζεται με την ύλη. Άρα, για να είναι ένα αίτιο εκτός της ύλης, πρέπει να νοεί τον ίδιο τον εαυτό. Τώρα, πώς μεταδίδεται αυτή η κίνηση από την νόηση του ίδιου του εαυτού στην ύλη, είναι ένα μυστήριο του Αριστοτέλη. Προσπαθούν να το απαντήσουν και μελετητές του Αριστοτέλη, αλλά επαρκώς δεν μπορεί να το κατανοήσει κανένας. Είναι ένα μυστήριο για τον Αριστοτέλη. Πάντως, αυτή η απόφαση του Αριστοτέλη θεωρήθηκε, ειδικά κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα, ως η σημαντικότερη προσέγγιση περί του Θεού. Θυμίζουμε ότι κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα και την αναγέννηση κυριαρχούσε ένας αριστοτελισμός, όπου ο κόσμος ήταν αιώνιος, δεν δεχόταν, ας πούμε, παρατηρήσεις τύπου Γαλιλαίου, ότι παραδείγματος χάρη η γη κινείται ή οτιδήποτε άλλο, και ότι η αρχή του κόσμου ήταν ο Θεός. Δηλαδή αυτό το μοντέλο του Αριστοτέλη κυριάρχησε για πάρα πολλά χρόνια στην. Ναι. Τώρα, δεν μπορώ να απαντήσω κάτι άλλο σε αυτό. Απλά εδώ να συμπληρώσω πάνω σε αυτά ότι ο άνθρωπος είναι το μοναδικό που συγγενεύει με αυτόν τον Θεό που νοεί. Ένα Θεό έλογο. Γιατί είναι το μόνο όν στην φύση το οποίο μπορεί να αναπαραστήσει έλογα αυτά τα οποία παρατηρεί και μπορεί να εκφέρει κρίσεις και αιτιολογήσει για αυτά που παρατηρεί. Άρα η συγγένεια του ανθρώπου με το Θείο, με έναν Θεό ο οποίος βρίσκεται στην αρχή της κίνησης και νοεί, είναι η νόηση, η ορθολογική δυνατότητα. Άρα ο άνθρωπος είναι το προεξάρχον νόνο στο σύμπαν, σύμφωνα με όλους αυτούς τους φιλοσόφους, ακόμη και με τους συντριστές, το Δημόκριτο ή το Hobbes, γιατί μπορεί και αντιλαμβάνεται την τάξη και τη λογική στο σύμπαν. Άρα, αν ένας Θεός νοεί τον εαυτό του, αν ένας άνθρωπος μπορεί να νοεί το θεϊκό δημιούργημα, είναι και αυτός συγγενής με τον Θεό. Μπορεί να κινήσει και να επηρεάσει. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ. Μια κυρία θέλει να ρωτήσει. Εγώ πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω
για τα πολύ ωραία πράγματα που ακούσαμε από εσάς, γιατί θέλω να πω ότι δεν έχουμε και την ευκαιρία να τα ακούμε πολύ συχνά. Ήθελα να ρωτήσω, σαν φυσική, η φυσική δίνει κάποια εξήγηση για τη ζωή του ανθρώπου, αν έχει κάποιο, ήρθαμε σε αυτή τη γη, έχουμε κάποιο σκοπό, έχουμε κάποιο στόχο ή απλά βρεθήκαμε έτσι και πάμε όπως πάμε. Ωραία, να σας πω. Το πρώτο μέρος του βιβλίου αφορά αυτό το θέμα συγκεκριμένα, κατά πόσο το σύμπαν που βλέπουμε γύρω μας θα μπορούσε να είναι προϊόν τυχαιότητας ή όχι. Ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα, όταν έγινε η μεγάλη έκρηξη, βρήκαν επιστήμονες ότι θα έπρεπε να είναι ρυθμισμένοι κατά ένα μέρος στα 7 εκατομμύρια. Τώρα αυτό είναι μεγάλο νούμερο. Για να το εξηγήσω λιγάκι πιο απλά, θα πω ένα παράδειγμα. Φανταστείτε ότι δύο άνθρωποι θέλουν να προβλέψουν έναν αριθμό από το 1 μέχρι το 1 εκατομμύριο. Και το κάνουν αυτό 3 φορές σειρά. Και μετά φανταστείτε ότι οι ίδιοι άνθρωποι προβλέπουν 16 ρήψεις κερμάτων πάλι σωστά. Κάποιος που θα έλεγε αυτό το πράγμα να συμβαίνει, θα έλεγε ότι το παιχνίδι είναι στημένο. Αυτή όμως ήταν η πιθανότητα το σύμπαν να είναι τόσο ρυθμισμένο στη μεγάλη του έκρηξη, ώστε σήμερα να μπορεί να υπάρξει κόσμος, να υπάρξει δηλαδή ζωή. Αυτό το διαπίστωσαν οι επιστήμονες όχι μόνο στο πώς έγινε η μεγάλη έκρηξη, αλλά στις δυνάμεις μεταξύ των σωματιδίων, στις μάζες των σωματιδίων, στα φορτία των σωματιδίων, στις μαθηματικές πραγματικότητες που υπάρχουν γύρω μας. Όλα δείχνουν ότι το σύμπαν έχει μια τέλεια καθορισμένη μικρορύθμιση, ώστε κάποια στιγμή οδήγησε αυτό στη ζωή. Κάποιοι επιστήμονες έχουν προτείνει ότι ίσως δημιουργήθηκαν πολλά σύμπαντα. Ένας τεράστιος αριθμός, λέγεται στην 500, αλλά είναι πολύ μεγάλος αριθμός, και από αυτό έτυχε να έχει το δικό μας, το οποίο έχει τους συγκεκριμένους φυσικούς νόμους. Παρ' όλα αυτά είναι μια εικασία αυτό το πράγμα. Δεν επιβεβαιώθηκε ακόμα, μπορεί να υπάρχουν κάποιες πειραματικές ενδείξεις στο μέλλον. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι ο Θεός δεν δημιούργησε πολλά σύμπαντα, ένα εκ των οποίων είναι το δικό μας. Έτσι, γιατί ο Θεός μπορεί να είναι μια άλλη πραγματικότητα, η οποία μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Βέβαια, υπήρχαν και κάποιες ενστάσεις κατά πόσο μπορούν να υπάρχουν άπειρα πολυσύμπαντα. Μέσα αναφέρω κάποια καινούργια papers δημοσιεύσεις, οι οποίες λένε ότι ούτε το σύμπαν θα μπορούσε να έχει άπειρη διάρκεια στο παρελθόν, αλλά σίγουρα υπήρχε κάποια αρχή. Άρα, το ότι υπάρχει κάτι αντί για τίποτε, η επιστήμη το αποκλείει, ότι το τίποτε δημιούργησε το κάτι ξαφνικά. Υπήρχε μια αρχή στο σύμπαν συγκεκριμένη. Και δεύτερον, ότι τα πολυσύμπαντα πρέπει και αυτά να είναι ξεπερασμένα, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να έχουμε άπειρες επιλογές στο σύμπαν γύρω μας για αυτό που βλέπουμε και να εμφανίζει μετά τη ζωή. Εμένα, αυτό βέβαια το επιχείρημα ξέρω ότι είναι λίγο ρηψοκίνδυνο, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να βρεθούν κάποιοι επιστήμονες και να εξηγήσουν κάποιες σταθερές του σύμπαντος πώς προέκυψαν. Θεωρώ όμως ότι αν τα πάρουμε όλα μαζί, πάρουμε δηλαδή μαζί και την ηθική υπόσταση του ανθρώπου, που μέσα στο βιβλίο δείχνουν ότι δεν μπορεί να έχει μια εξελικτική ερμηνεία. Πάρουμε την αισθητική του, βλέπουμε πίσω κάποια έργα τέχνης. Αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή μόνο εξελικτικά ήταν εξελιγμένα πυθίκια που δημιούργησαν αυτό το πράγμα, ή ας πούμε ο Μπετόβεν ήταν απλά ένας εξελιγμένος, δεν ξέρω, πονόμπο, ή υπάρχουν και τις θρησκευτικές εμπειρίες. Ας πούμε, μας είπε προηγουμένως ο Πέτρος για το θέμα του Σοφρονίου Σαχάροφ. Είχε γράψει το βιβλίο «Ψώμα του Θεό καθώς εστί» και αναφέρει τις εμπειρίες του μέσα από τον Θεό. Όταν το διαβάζουμε αυτό το πράγμα, ή θα πρέπει να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν τρελός, ή ότι εμείς είμαστε τυφλοί σε μια πραγματικότητα που μας υπερβαίνει. Αν τα πάρουμε λοιπόν όλα αυτά, δεν θεωρώ ότι υπάρχει άλλη εξήγηση πέρα από το ότι ο ένας Θεός δημιούργησε τον κόσμο. Και για μένα, επειδή θεωρώ ότι υπάρχει μια πολύ καλή τεκμηρίωση ιστορική ότι αυτός ο Θεός έγινε άνθρωπος και αναστήθηκε κιόλας, άμα θέλετε να το συζητήσουμε μετά, πιστεύω ότι ο χριστιανισμός έχει έναν πάρα πολύ ισχυρό πυρήνα. Και μετά, σε ενδιαφέρει, μπορώ να σας πω και για το τέλος, έχει ενδιαφέρον το ότι έχει πει η επιστήμη. Θέλετε να το ακούσετε. Δεν τελειώνω τώρα κάτι. Αυτό που θα πω είναι καινούργια πληροφορία. Ένα βιβλίο που κυκλοφόρησε τον Αύγουστο του 2024. Μετά από τις τεχνικές ανάληψεις που είχαν τον προηγούμενο αιώνα, υπήρχαν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μετά από επεισόδια καρδιακά ή όταν είχαν περίπτωτα και φωνογραφήματα, επιστρέφαν και καταθέταν κάποιες εμπειρίες τους. Αυτό λαθασμένα λεγόταν επιθανάτιες εμπειρίες θανάτου, near death experiences. Τώρα το ονομάζουν αλλιώς, το ονομάζουν ανάκληση εμπειρίας θανάτου. Κάθισε λοιπόν μια ομάδα επιστημόνων τα τελευταία χρόνια να κάνει μια έρευνα σχετικά με αυτό το φαινόμενο. Επικεφαλής ήταν ο Dr. Sam Parnia, ο οποίος είναι ειδικός στην εντατική θεραπεία. Συνεργάστηκε με 25 μεγάλα ιατρικά κέντρα και 33 μεγάλους επιστήμονες, οι οποίοι ήταν καρδιολόγοι, αναισθησιολόγοι, ειδικοί επίσης εντατικής θεραπείας, ψυχολόγοι. Και είδανε τι ακριβώς συμβαίνει. Αν πράγματι αυτά τα οποία ισχυρίζονται οι άνθρωποι αληθεύουν.
Βρήκανε λοιπόν ότι πράγματι αυτές οι εμπειρίες είναι αληθινές, είναι διαρκείς εμπειρίες οι οποίες συμβαίνουν στους ανθρώπους όταν ο εγκέφαλος έχει πλέον σβήσει. Και μάλιστα για να αποφύγουν το δεχόμενο ανθρώπινου σφάλματος, βάλανε η τεχνητή νοημοσύνη να επεξεργαστεί χιλιάδες μαρτυρίες και η τεχνητή νοημοσύνη αποφάθηκε με ακρίβεια 98% ότι αυτή η εμπειρία είναι μια μοναδική εμπειρία που δεν ταυτίζεται ούτε με ψευδαίσθηση, ούτε με όνειρα, ούτε με παραισθήσεις που μπορούν να υπάρξουν μέσω παραισθησιογόνου. Τι λένε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι? Και προσέξτε τώρα, αυτό το είπε η επιστήμη, δεν το λέει κάποιος Άγιος. Δηλαδή δεν είναι ότι μας το είπε, ας πούμε, και ο Άγιος Καλήνικος σε δέσιμη εμπειρία που έχει καταγράψει, αλλά δεν το είπε ένας Άγιος, το λένε επιστήμονες αυτό το πράγμα. Και μαρτυρείται αυτό από παιδιά, μεσήλικες, υπερήλικες και ανθρώπους όλων του φάσματος, με διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετική παιδεία. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, σε ένα μεγάλο ποσοστό, όταν φεύγανε από τη ζωή, λέγανε ότι ένα από τα πράγματα που βιώνουν ήταν μια ανασκόπηση της ζωής τους ολόκληρης. Βλέπαν δηλαδή τι έχουν κάνει από μικρά παιδιά, πώς αυτά επηρέασαν τη ζωή τους, πώς επηρέασαν τους άλλους γύρω τους, πώς οι άλλοι πήραν αυτά από μέσα τους, πώς τα εξεργάστηκαν με τη δικιά τους ψυχοσύνθεση, τι θα μπορούσαν να έχουν κάνει διαφορετικό, πώς θα μπορούσαν να είχαν αποφύγει κάποια πράγματα. Και καθ' όλη τη διάρκεια της εμπειρίας τους, και παραλαμβάνω αυτό είναι επιστημονική μαρτυρία, είναι δηλαδή μαρτυρίες ανθρώπων που είναι συγκεκριμένα εκατομμύρια αυτές τις τιμές που υπάρχουν γύρω μας, έτσι. Είπαν ότι υπήρχε μια οντότητα φωτεινή, προσωπική οντότητα που τους παρακολουθούσε και ήξερε όλα τα πράγματα στη ζωή τους, δεν τους έκρινε, προσπαθούσε απλά να τους δείξει το παιδαγωγικό νόημα πίσω από το νόημα της ζωής τους. Αυτό το πράγμα κυκλοφόρησε είχα τον Αύγουστο 24 το βιβλίο, σίγουρα σε λίγους μήνες, σε λίγα χρόνια θα περάσει σε βιβλία ιατρικής, γιατί έχει γίνει μεγάλη έρευνα, όπως είπα, η οποία είναι πάρα πολύ καλά επιστημονικά δομημένη. Αυτό το πράγμα μας δείχνει ότι η επιστήμη όχι μόνο δεν απορρίπτει το Θεό, αλλά μας δείχνει ότι πράγματι αυτό το οποίο έλεγε η θρησκεία για πολλά χρόνια, με συμβολικό τρόπο, με παραδείγματα, έρχεται η επιστήμη να το επιβεβαιώσει. Δεν μας λένε βέβαια, δεν μπορούμε να ξέρουμε επιστημονικά αν η συνείδηση επιβιώνει για χρόνια το θάνατο ή επιβιώνει λίγες ημέρες. Εκεί δεν μπορεί να μας δώσει η επιστήμη αυτή την απάντηση. Και μάλλον μας τη δίνει η θρησκεία. Εμένα προσωπικά, όταν οπότε σαν επιστήμονας κάθομαι να δώσω πιο μπορώ με ανοιχτό μυαλά όλο αυτό το πράγμα για την πληροφορία, τι μας λέει η επιστήμη για την αρχή του κόσμου, τι μας λέει για τις διαδικασίες του κόσμου, τι μας λέει για το τέλος της ζωής μας, δεν μπορώ να βρω μια καλύτερη απάντηση. Υπάρχουν άνθρωποι που τα απορρίπτουν. Υπάρχουν, κάποιοι θρησκευόμενοι που μπορεί να πει ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν τον διάβολο, και το είπαν μερικοί, που τους έλεγε αυτά για αυτά τα πράγματα. Ο λόγος ήταν ότι όσοι άνθρωποι είχαν βρεθεί σε αυτή την κατάσταση, δεν είπαν ποτέ ότι μετάνιωσαν που δεν νίστεψαν κάποιες μέρες. Δεν είπαν, για παράδειγμα, ότι μετάνιωσαν που δεν πήγαν στην εκκλησία. Είπαν ότι μετάνιωσαν μόνο για τις πράξεις τους και τις προθέσεις των πράξεών τους. Οπότε κάποιοι είπαν, για να αναφέρουν αυτά που λέει η θρησκεία μας, τους τα είπε ο διάβολος. Μετά υπήρχαν, άλλοι, μια φορά ένας μάρτυρας του Ιαχωβά που είχα αναφέρει αυτό το πράγμα, μου λέει: όχι, ψέματα είναι, μετά το θάνατο η ψυχή πέφτει σε ύπνο. Εντάξει, μου είχε αναφέρει ένα κατεβατό αποσπασμάτων από την Αγία Γραφή, τον Απόστολο Παύλο, τι είπε ο τάδε Άγιος, τι είπε ο Ασκάης ο Άγιος, τι πιστεύω στους Αγίους, τι είπε ο τάδε προφήτης, έτσι. Κάποιος άλλος μου είπε σαν άθλος ότι εγώ δεν πιστεύω αυτά είναι παραμύθια. Ο καθένας μπορεί να έχει ό,τι ερμηνείες θέλει. Εγώ ξέρω ότι αυτή τη στιγμή ζούμε σε ένα μετέχνιο που η επιστήμη μας φέρνει πιο κοντά στο νόημα της ζωής μας. Και ίσως επειδή η δικιά μας γενιά είχε πιο πολύ ανάγκη το νόημα αυτό να το αποκτήσει και μέσω της λογικής της σκέψης, γι' αυτό αντιμετωπίζουμε αυτά τα πράγματα σήμερα. Γι' αυτό έρχεται, πιστεύω κατά τη γνώμη μου, η πρόνοια του Θεού να μας δώσει το νόημα μέσα από τρόπους που είναι καταληπτοί στην εποχή μας. Παλιότερα αυτός ο τρόπος μπορεί να ήταν ο μύθος, μπορεί να ήταν μια ιστορία, μπορεί να ήταν κάποιο θαύμα. Σήμερα όμως έχουμε ανάγκη να τεκμηριώσουμε την άποψή μας σε κάτι που είναι πιο συγκεκριμένο. Άρα, όχι μόνο η επιστήμη δεν απορρίπτει τη θρησκεία, αλλά κατά κάποιο τρόπο τη συμπληρώνει. Αυτή είναι η άποψή μου. Και γι' αυτό έγραψα το συγκεκριμένο βιβλίο. Θα ήθελα να γράψω μια συνέχεια για το μετά, γιατί θεωρώ ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη καλή τεκμηρίωση. Θα δούμε στο μέλλον σε αυτό. Δεν σε μεταχώρησε τώρα για το θάνατο πρωί-πρωί. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ. Μια παρατήρηση σήμερα, εφόσον αποδείχθηκε ότι υπάρχει μια αρμονική σχέση μεταξύ πίστης και επιστήμης, γιατί παρατηρούμε τάσεις άρνησης και πολεμοθείας πολλές φορές σε κύκλους θετικών κυρίως επιστημών? Ναι, θα σας πω, υπάρχουν δύο λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστώ. Υπάρχουν δύο λόγια κατά τη γνώμη μου. Από τη μία, οι επιστήμονες στην εποχή. Καταρχάς, όπως είπε η Κατερίνα, πολλοί επιστήμονες στο παρελθόν ήταν θρησκευόμενοι. Το φαινόμενο αυτό είναι πιο πολύ στην εποχή μας. Πολλοί επιστήμονες αποκτούν μια μονοδιάστη παιδεία. Δηλαδή, έχουν μόνο την εικόνα της επιστήμης στο μυαλό τους, δεν κάθισαν ποτέ να δουν σοβαρά αυτό που λέει η θρησκεία είναι παραμύθι. Δηλαδή, ας πούμε, λέει η θρησκεία ότι πριν 2000 χρόνια ένας άνθρωπος πέθανε και αναστήθηκε. Υπάρχουν ιστορικές τεκμηριώσεις. Εγώ προσωπικά που το ψάξα, κάθισα σου είδα ακαδημαϊκούς. Τον Γκάρι Χάβερμας, τον M.P. Wright, τον Μάικλ Αϊκόνα, τον William Craig και άλλους πολλούς. Έχουν μια πολύ καλή τεκμηρίωση ότι αυτό το ιστορικό γεγονός συνέβη. Άρα οι επιστήμονες θεωρώ ότι ίσως από μονομέρεια δεν κάθισαν να αναζητήσουν αν η θρησκεία έχει κάποια πραγματική βάση. Από την άλλη, θεωρώ ότι φταίει η θρησκεία, γιατί η Εκκλησία δεν επικαιροποιείται. Δηλαδή, έχει μείνει πίσω σε πολλά πράγματα. Η γλώσσα της, ας πούμε, απευθυνόταν σε ανθρώπους που είχαν ζήσει πριν 1000-1500 χρόνια. Έτσι, σήμερα στην εποχή μας αυτή η γλώσσα δεν είναι εύκολα κατανοητή. Πιστεύω ότι εμείς τώρα πάμε Εκκλησία, βαριόμαστε κάποια στιγμή. Μετά, ας πούμε, τα σύμβολα που χρησιμοποιεί, η πολύ βυζαντινή μεγαλοπρέπεια. Όλα αυτά και καμιά φορά και η υπερβολική έμφαση στο θαυμαστό γεγονός στην εποχή μας, δηλαδή ενοχλούν τον κόσμο. Η θρησκεία καμιά φορά παρουσιάζει τον κόσμο σαν ένα μαγικό παραμύθι του Χάρι Πότερ. Όταν, ας πούμε, θα ακούσουμε ότι έγινε αυτό το θαύμα και εκεί πέρα υπάρχει αυτή η εικόνα που δακρύζει και εκεί πέρα υπάρχει αυτό. Και μετά υπάρχει αυτή η λαϊκή ευσέβεια που κάθεται ο κόσμος κάτω και περνάει από πάνω όπως, ας πούμε, το ρίψο τάδε Αγίο. Αυτό κάνει την επιστημονική σκέψη καμιά φορά να ξεχυλίζει. Και όπως παλιότερα γινόταν την κούπα του Πυθαγόρα, είναι ένα εφεύρετο του Πυθαγόρα αυτό, όταν ξεπερνούσε η κούπα ένα όριο, τότε άδειαζε όλο το περιεχόμενο της κούπας. Έτσι θεωρώ ότι και πολλοί επιστήμονες όταν υπερφορτώνονται με τόσο μεταφυσικό στοιχείο και κάποια στιγμή ξεχυλίζει μέσα τους ο νους τους, αδειάζουν όλο το περιεχόμενό τους. Απορρίπτουν τελείως δηλαδή τη θρησκεία. Άρα πρέπει πρώτον να έχουμε πιο συνολική παιδεία, να έχουμε ανθρώπους που είναι homo universalis με κάποιους, να παίρνουμε και στα σχολεία πιο συνολική παιδεία, όχι μόνο τη μία πλευρά. Και δεύτερον, πρέπει η θρησκεία κάποια στιγμή να κατανοήσει ότι είμαστε στο 2024, που υπάρχουν άλλα δεδομένα και πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, εμένα μου φαίνεται περίεργο ότι ο Χριστός δεν είπε ποτέ θα σας μοιήσω στην αλήθειά μου. Ήρθε, έγινε άνθρωπος, πήγε με τις κόρες, τους τελώνες, σταυρώθηκε σαν εγκληματίας. Η θρησκεία καμιά φορά έχει την άποψη ότι εγώ θα σας μοιήσω στην αλήθειά μου. Δηλαδή, πρέπει να μάθετε τη γλώσσα μου, πρέπει να κατανοήσετε τους συμβολισμούς μου. Δεν ισχύει πλέον. Μια παρένθεση θα σου πω τώρα. Έχουμε και νέα παιδιά. Τα νέα παιδιά έχουν μάθει να διαβάζουν μέσω κινητών. Ξέρουμε ότι αυτό δημιουργεί στον εγκέφαλο μια αλλαγή λόγω νευροπλαστικότητας. Δεν μπορούν πλέον τα νέα παιδιά να συγκεντρώνονται εύκολα σε μεγάλα κείμενα, δεν μπορούν να συγκεντρώνονται σε κείμενα τα οποία δεν έχουν εικόνες, οι οποίες κινούνται, δεν έχουν χρωματάκια. Και εμείς έχουμε αλλάξει. Δηλαδή, και εμείς όταν διαβάζουμε ένα βιβλίο, βαριόμαστε πλέον. Όταν, ας πούμε, καθόμαστε στο Facebook και κάνουμε σκρολάρισμα συνεχώς γρήγορο, δεν μπορούμε να συνηθίσουμε να βλέπουμε μια σελίδα επί μία ώρα συγκεκριμένη. Αυτά πρέπει να τα λάβουμε υπόψη μας ότι η θρησκεία θα πρέπει να μας οδηγήσει να δούμε τον Θεό, να έρθουμε σε μια βιωματική επαφή με τον Θεό. Και όχι απλά να μας δείχνει ότι είμαστε ανεπαρκείς συνέχεια για την αλήθεια της. Οπότε θεωρώ ότι αν αυτά δύο κάποια στιγμή συμβαδίσουν, που το βρίσκω λίγο δύσκολο, γιατί και οι επιστήμονες έχουν μονομέρειες και οι θρησκείες έχουν μονομέρειες, αν όμως συμβαδίσουν, θεωρώ ότι θα είναι καλύτερα για όλους μας. Κάποια άλλη ερώτηση? Όχι, ωραία. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ που παραβρεθήκατε σήμερα εδώ στην παρουσίαση του βιβλίου, τους ομιλητές, τους συζητητές, την κυρία Πελαντώνα, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, τον κύριο Παπούρα. Παναγιώτη, εσένα θέλω λιγάκι και την Εύη Μπούζια και την ομάδα της να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εδώ να πούμε ότι και η τέχνη συνδέεται με την Εκκλησία. Γιατί ο Θεός είναι καλλιτέχνης, είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Νικολάου η ομάδα. Ευχαριστώ. Είναι χειροκρότημα για τις Και τελευταίο άφησα το Δήμαρχο. Νομίζω ότι είναι ο κατάλληλος χρόνος να μοιραστώ και εγώ με τους συμπολίτες μου, κύριε καθηγητά, το γεγονός ότι για το 2025 προγραμματίζουμε το Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο και ένα από αυτά τα οποία θα τους προβληματίσουν όλους και θα θελήσουν να συμμετέχουν είναι αυτά τα οποία πραγματεύεστε σήμερα. Η θεολογική επιστήμη, η φιλοσοφική επιστήμη και σίγουρα να σας ευχαριστήσω, όπως εδώ για τον Παναγιώτη, για ένα βασικό λόγο, για το γεγονός ότι όλα αυτά τα οποία κάνει κτήμα του δεν τα κρατάει για τον εαυτό του και τα μοιράζεται μαζί μας κοινώς και μας κάνει και λίγο σοφότερους. Κλείνοντας, να πω ότι είναι εδώ πέρα στην παρέα μας ο κύριος Οδυσσέας Αβαΐτης και η κυρία Νίκο.
με τους οποίους έχω αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο και πολλές ώρες να συζητάω για υπαρξιακά θέματα και τους κάλεσα έτσι με πολύ μεγάλη χαρά. Ελάτε να ακούσετε αυτά τα οποία συζητάμε σε πολύ φιλικό επίπεδο και νομίζω ότι θα πούμε λίγο κατά τη λίγο σοφότεροι από αυτό το πράγμα. Νομίζω να σας ικανοποιήσει σήμερα η παρουσία της εδώ πέρα. Πραγματικά σας ευχαριστώ. Στις αναζητήσεις. Ένα λιθαράκι αρκετά... Και είναι και από τους πρώτους που θα έρθει στο Νικολαϊκό Πανεπιστήμιο, κύριε καθηγητά, να είστε εδώ. Οι αναζητήσεις. Σας ευχαριστώ. Κάτι. Ορίστε. Μια κυρία που λέγατε. Η κυρία Νίκη, δεν είναι η κυρία Νίκη Σαμαρή. Ναι. Αφιερώσαμε πολύ χρόνο να κουβεντιάζουμε και λέω αυτά τα δύο τα παιδιά πρέπει να τα γνωρίσεις, έτσι, τον Ηλία και τον Παναγιώτη, γι' αυτό και ήρθε σήμερα εδώ. Ελάτε κυρία Νίκη, ελάτε. Εγώ δεν πολύ καταλαβαίνω κάποια πράγματα, αλλά τα τελευταία που είπατε ήταν καθοριστικά για μένα. Ήταν σαν να βάλετε ένα λιθαράκι στις αναζητήσεις μου, στα πιστεύω μου. Όλα αυτά που είπατε τα τελευταία 5 λεπτά με βοηθήσατε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Άρα θα είναι από τις πρώτες οι οποίες θα έρθουν στο Νικολαϊκό Πανεπιστήμιο και σίγουρα θα σας χρειαστούμε να το στήσουμε όλο μαζί, γιατί αυτά τα οποία θα υποθούν εκεί πέρα νομίζω ότι θα είναι μια πολύ μεγάλη κατάκτηση για όλους αυτούς οι οποίοι θα συμμετέχουν. Και σας ευχαριστώ και πάλι που δεν τα κρατάτε για εσάς, αλλά τα μοιράζεστε μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και θέλω να δώσω την ευκαιρία και στο κοινό μας, γιατί ως δημοσιογράφος θα παρατηρώ αυτό, είναι από τις λίγες φορές που βλέπω το κοινό να παρακολουθεί, ούτε στο κινητό, ούτε να χαρτογεύεται, ούτε να βαριέται. Πραγματικά συγχαρητήρια, ήταν εξαιρετικό το κοινό και νομίζω ότι είχαμε ωφέλη σήμερα όλοι από αυτή την συζήτηση, από την παρουσίαση. Εκεί, στην είσοδο της αίθουσας, μπορείτε να προμηθευτείτε το βιβλίο του Παναγιώτη Ασημεώνογλου και νομίζω ότι θα το βγάλετε σε μια μέρα. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παναγιώτη, αυτό το βιβλίο σε εσένα. Τον επίλογο σε εσένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Εύχομαι να πήρατε κάτι, να μην βαρεθήκατε. Δεν ήταν μια χρήσιμη τουλάχιστον Κυριακή. Εντάξει, είναι δύσκολη μέρα. Ξεκούραστε για όλους σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πάρα πολύ την παρουσίασή σου και τους συνομιλητές πάρα πολύ και όλους σας. Ευχαριστώ ειλικρινά. Και κάτι σημαντικό, την υπογραφή που να πάρει στο βιβλίο, την αφιέρωση. Πολύ σημαντικό.